Γεια σας φίλες και φίλοι. Σήμερα θα κάνουμε ένα μάθημα. Σήμερα ξεκινάμε μια καινούρια εβδομάδα. Είναι η Δευτέρα, 8 του μήνα. Η δεύτερη εβδομάδα του Δεκεμβρίου ξεκινά και πάμε να βάλουμε μερικούς πόρους άσκησης και μερικές πινελιές βοτάνων σήμερα. Θα ξεκινήσουμε με το Qigong, το οποίο δεν το γνωρίζετε πάρα πολύ, και θα κάνουμε πολύ απλές ασκήσεις. Πρώτα θα ξυπνήσουμε την ενέργειά μας. Είμαστε από τον ύπνο, Ξεκινάμε με την άσκηση που λέγεται κουνώ το δέντρο. Στην ουσία θέλουμε να κουνήσουμε την ενέργειά μας. Οπότε ξεκινάμε από τα πέλματα, ανεβαίνουμε στα γόνατα, στα ισχύα, στη λεκάνη, στο στήθος, στο ώμος. Βγάλτε ένα απολαυστικό. Και τα αφήνουμε όλα να πάνε προς τη γη. Όλα. Τα αφήνουμε το σώμα μας να χαλαρώσει. Και πάμε να πάρουμε μία αναπνοή, εισπνοή πάνω και εκπνοή. Εισπνοή, εισπνοή. Εκπνοή. Και θα αλλάξουμε τώρα την αναπνοή. Θα κάνουμε 2 εισπνοές κάτω και ένα χτύπημα στο στέρνο. Έτσι, με το 1, 2, 3, πάμε. Και κάτω. Ωραία. Και η τρίτη άσκηση που θα κάνουμε τώρα είναι, φανταστείτε ότι το σώμα έχει 3 θερμοστάτες, τον κάτω, τον μεσαίο και τον πάνω, και εμείς θέλουμε να εναρμονίσουμε αυτό το θερμοστάτη να είναι η θερμοκρασία καλή σε όλα τα επίπεδα και να κυκλοφορεί ενέργεια. Οπότε τι κάνουμε? Έχουμε χέρια, εισπνέουμε, πηγαίνει πίσω το κεφάλι, κοιτάμε τα χέρια μας, μπροστά το κεφάλι και εκπνέουμε. Έχουμε χέρια, εισπνοή, μπροστά το κεφάλι μας, εκπνοή. Ξανά, εισπνέουμε. Μένουμε ψηλά και πλανή κάμψη. Το ένα μας πόδι λυγίζει. Κέντρο. Από την άλλη. Εκπνοή. Εισπνοή στο κέντρο. Άλλη μία φορά. Λυγίστε το αντίθετο πόδι. Εισπνοή. Ωραία. Και εκπνοή κάτω. Ωραία, μεγάλη κίνηση. Τα χέρια μας προς τα πίσω. Σαν να κοπηλατούμε. Κοπηλατούμε σε μία λίμνη. Προς τα πίσω, τα χέρια. Ωραία, εισπνοή. Και εκπνοή, αργά, κατεβάζουμε την ενέργεια από τον ουρανό προς τη γη. Άλλη μια εισπνοή. Με ευγνωμοσύνη και για αυτή την ημέρα. Ευγνωμοσύνη για όσα έχουμε στη ζωή μας. Το νερό, το σπίτι, τα ρούχα, τους φίλους μας, τα κατοικίδια μας. Ευχαριστούμε. Εισπνοή. Βάζουμε την ενέργεια και κλείνουμε στον αφαλό. Βάρος στο δεξί και κλείνουμε με το αριστερό. Μπράβο μας. Λοιπόν, να πούμε το εξής. Σήμερα θα μιλήσουμε για το ginger.
Και το έχω εδώ γιατί έχω ένα καταπληκτικό ημερολόγιο που το έβγαλαν σε ένα φαρμακείο. Λοιπόν, το ginger καλλιεργείται εκεί, κατάγεται από την Νοτιοανατολική Ασία, όπου καλλιεργείται για περισσότερο από 5.000 χρόνια. Από εκεί διαδόθηκε σε ολόκληρο τον κόσμο. Πρώτες χρήσεις και αναφορές του συναντούμε στην αρχαία Κίνα και Ινδία, που θεωρούνταν πολύτιμο θεραπευτικό βότανο. Πολλοί όμως δεν ξέρουν ότι αυτό το βότανο το χρησιμοποιούσε και ο Ιπποκράτης. Οι έμποροι μπαχαρικών το μετέφεραν στη Μεσόγειο, όπου έγινε ιδιαίτερα αγαπητό από τους Έλληνες και τους Ρωμαίους. Σήμερα καλλιεργείται σε διάφορες τροπικές χώρες, με την Ινδία να είναι μία από τις κορυφαίες χώρες παραγωγής. Το χρησιμοποιεί η Ινδία πάρα πολύ. Οι ιδιότητες του είναι ευεργετικές, κυρίως προς τη βελτίωση της διάθεσης. Εδώ όμως θα μιλήσουμε για την καρδιαγγειακή υγεία, που μειώνει την κακή LDL, τη χολυστερόλη, βοηθά στην πρόληψη της αθυροσκλήρωσης και ως εκ τούτου μειώνει την αρτηριακή πίεση. Και θα μιλήσουμε και για την ψυχική υγεία. Βοηθά στη βελτίωση της διάθεσης λόγω της κροκίνης και της σαφρανόλης που επηρεάζουν τον νευροδιοβιβαστή σερωτονίνη. Υπεύθυνη για τη ρύθμιση της διάθεσης, μειώνει τα επίπεδα του άγχους και αμβλύνει τα συμπτώματα της ήπιας κατάθλιψης. Αυτά τα δύο συγκρατούμε και έχω να πω μια πολύ ωραία συνταγή που την είδα σε μια φίλη, η οποία όταν φτιάχνει το τσάι της, οποιοδήποτε τσάι, μπορεί να έχει διάφορα βότανα μέσα. Εκείνη τα παίρνει βέβαια από ένα πολύ ωραίο μπαχαροπωλείο, βάζει μέσα ginger. Ζεστό νερό από το βραστήρα και το αφήνουμε. Αυτό το τσάι βγάζει όλα τα αρώματα και το ginger είναι αυτό που μας προσφέρει όλα αυτά τα ευεργετικά για την καρδιά και τη διάθεση. Οπότε είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό και επίσης, στην υγειά σας, τώρα αυτό είναι μια βιταμίνη C αναβράζουσα, Καλύτερο είναι να έχουμε ένα ωραίο μεγάλο πορτοκάλι, το οποίο και οτιδήποτε άλλο έχει βιταμίνη C, ακτινίδιο, Λοιπόν, το οποίο το πίνουμε σε συνδυασμό με για την απορρόφηση του σιδήρου. Να μην ξεχάσετε, ο σίδηρος απορροφάται μόνο όταν συνδυάζεται με βιταμίνη C. Και αυτό είναι κάτι που δεν το γνωρίζει ο κόσμος. Οπότε, όταν θα τρώμε το σπανάκι μας, τη σαλάτα με το σπανάκι, ή μισή ώρα πριν ή μισή ώρα μετά, τι κάνουμε? Βιταμίνη C. Είτε από εδώ, είτε από κάτι άλλο πολύ πιο ζωντανό. Σας φιλώ. Μην ξεχνάτε, σήμερα, Δευτέρα, 8/12, έχουμε τη δωρεάν για όλους ανοιχτή συνάντηση της γελοτοθεραπείας, γελοτοθεραπείας. Σας περιμένω, θα αφήσω το link. Να είμαστε καλά. Μην ξεχνάτε να γυμνάζεστε. Γεια χαρά!